23 της Αυστρίας, αλλά και τους Μεσογειακούς Αγώνες. Μαρία Περβολαράκη κατέκτησε το ασημένιο μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Γυναικών στην κατηγορία των 55 κιλών στη Γεωργία. Ήταν πρώτη εξάλλου στους Μεσογειακούς Αγώνες στην ίδια κατηγορία και ένατη στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Γυναικών στην Ουγγαρία. Παρακαλούμε την Γενική Γραμματέα Αθλητισμού, την κυρία Γιαννακίδου, να ανοίξει το φάκελο, ενώ εμείς απολαμβάνουμε τις αθλητριές μας. Κορυφαία αθλήτρια 2013, Κατερίνα Νικολαίδου. Θα είχε ενδιαφέρον πάντως να σε δούμε μια μέρα έτσι να κάνεις κοπηλασία. Με το τακούνι και το φόρμα. Πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο, Πες μας τι είναι εύκολο στο άθλημά σου. Όλα δύσκολα είναι. Νομίζω σε όλα τα αθλήματα είναι όλα δύσκολα. Για να κάνεις πρωταθλητισμό και αθλητισμό θέλει πολύ υπομονή, δύναμη, ψυχολογία και πάνω απ' όλα να το θέλεις πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Πάντα υγεία. Για πρώτη φορά φέτος, οι άντρες ακολουθούν τις κυρίες, καθώς έτσι επιτάσσουν οι καλοί τρόποι των αθλητικών συντακτών, αν και μερικές φορές τους αφήνουμε στην άκρη. Οι δύο από τους τρεις είναι γνωστοί, καθώς τα σπουδαία επιτεύγματά τους είχαν φέρει στην αντίστοιχη θέση και πέρσι. Το outsider κρατά ρακέτα, έστω και σε μέγεθος τσέπης. Οι τρεις επικρατέστεροι είναι οι εξής. Ο Σπύρος Γιαννιώτης, ο οποίος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Βαρκελόνης κατέκτησε το χρυσό μετάλλιο στα 10 χιλιόμετρα, διάκριση που πέτυχε για δεύτερη συνεχή διοργάνωση. Ο Γιαννιώτης μετήχε και στην τριάδα που κατέκτησε το ασημένιο στα 5 χιλιόμετρα ομαδικό, μαζί με Αραούζου και Φωκαΐδη. Παναγιώτης Γκιόνης κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο απλό ανδρών στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Αυστρίας. Προηγήθηκε η δεύτερη θέση στο ομαδικό στην ίδια διοργάνωση. Ο Βασίλης Πανούλης, ο οποίος οδήγησε τον Ολυμπιακό σε δεύτερο συνεχόμενο ευρωπαϊκό θρίαμβο, αναδεικνυόμενος πολυτιμότερος παίκτης του Final Four, αλλά και ολόκληρης της Ευρωλίγκα. Ο φάκελος να πέρασει στα χέρια του ο Υφυπουργός Αθλητισμού Γιάννης Ανδριανός, που θα μας ανακοινώσει τον νικητή, ενώ απολαμβάνουμε τους αθλητές μας. Κορυφαίος αθλητής 2013, Σπύρος Γιαννιώτης, Κολύμβης. Ως γνωστόν έχω αλλεργία στα μικρόφωνα. Δεν πιστεύω να έχεις βαρεθεί. Δεν πιστεύω να έχεις βαρεθεί. Έχω βγει αρκετές φορές, μπορώ να πω, αλλά το track που έχω όταν μιλάω στο μικρόφωνο δεν είναι το ίδιο. Να σας ευχαριστήσω. Είναι τιμή. Μου δίνετε δύναμη μέσα από αυτό το βραβείο να συνεχίσω και νομίζω ότι χρειαζόμαστε διακρίσεις
ιδίως στους μικρότερους αθλητές, είναι πολύ σημαντικό. Ο αθλητισμός είναι υγεία. Αυτή είναι η συμβουλή μου. Όλοι στον αθλητισμό, όσοι μπορούν και όσο και δύσκολα και να είναι, όση δύσκολη εποχή να περνάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Πάντα υγεία. Κλείνουμε την όμορφη βραδιά που φιλοξενούν τα κανάλια Nova Sports. Να πανέψουμε και το σπίτι μας. Παίζουμε Ελλάδα. Άρα όλες οι ομάδες σας είναι εδώ στα κανάλια Nova Sports. Όπως πρέπει, ομαδικά, καθώς η ομαδικότητα και η συνεργασία είναι αυτή που φέρνουν τις επιτυχίες, όχι μόνο στον αθλητισμό αλλά και σε όλους τους τομείς. Οι τρεις ομάδες που συγκέντρωσαν τις περισσότερες ψήφους είναι Εθνική Ανδρών Ποδόσφαιρο. Μετά το 2004 και με εξαίρεση το 2006 είναι παρούσα στις τελικές φάσεις όλων των μεγάλων διοργανώσεων ευρωπαϊκών ή παγκοσμίων. Δεν γινόταν να απουσιάζει από την πατρίδα του ποδοσφαίρου και την τελική φάση του Μουντιάλ. η Εθνική Νεανίδων στην υδατοσφαίριση, η οποία ανέβηκε στο πιο ψηλό σκαλί του βάθρου στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Κωνσταντινούπολης, αποδεικνύοντας ότι υπάρχει συνέχεια στο άθλημα που μας έχει χαρίσει τόσες επιτυχίες. Ολυμπιακός, μπάσκετ. Έκανε το back-to-back στην Ευρωλίγκα, κάνοντας την Real Madrid να μοιάζει πολύ λίγη στον τελικό του Final Four. Λίγες εβδομάδες πριν κατέκτησε και το διυπηρωτικό κύπελο. Την κορυφαία ομάδα θα την ακούσουμε από τον Υπουργό Πολιτισμού και Αθλητισμού, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, ενώ εμείς παρακολουθούμε ιστορικές στιγμές. Είναι η κορύφωση της βραδιάς και χωρίς να θέλω να αφαιρέσω οτιδήποτε από τις άλλες ομάδες που ήταν πολύ σπουδαίες. Δηλαδή αυτή θα ψηφίζατε κι εσείς? Η ψηφοφορία έβγαλε ως κορυφαία ομάδα του 2013 την Εθνική Ομάδα Ανδρών Ποδοσφαίρου της Ελλάδος. Και η συνέχεια στη Βραζιλία τον Ιούνιο. Πρόεδρε, θα θέλαμε δύο λόγια, ενώ βραβεύονται οι υπόλοιποι. Δύο λόγια θα θέλαμε για την πορεία της Εθνικής. Καταρχάς να πω καλή χρονιά σε όλους, χρόνια πολλά για τις γιορτές που έρχονται, με υγεία. Η Εθνική έβαλε ένα στόχο, τον πέτυχε. Η παρουσία μας στα γήπεδα της Βραζιλίας νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και εύχομαι του χρόνου τέτοια μέρα εδώ να ξαναβραβευτεί η Εθνική, που αυτό θα σημαίνει ότι θα πάει πάρα πολύ καλά στη Βραζιλία. Ευχαριστώ. Μαζί μας ο Λεωνίδας Βόκολος, βοηθός προπονητής του Φερνάντο Σάντος, και ο Δημήτρης Σιώβας. Και εγώ από τη μεριά μου θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Ψάτ. Όπως και εγώ, αλλά και όλα τα μέλη αυτής της ομάδας, είμαστε πολύ χαρούμενοι και ευλογημένοι που βρισκόμαστε εκεί και που είμαστε εδώ. Γιατί ανήκουμε σε μια ομάδα που τα τελευταία χρόνια είναι πιστή στα ραντεβού, στα πολύ μεγάλα ραντεβού, και με αυτόν τον τρόπο δίνουμε μεγάλη χαρά στους Έλληνες που πραγματικά, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, πιστεύω ότι την έχουν ανάγκη. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά. Δημήτρη, δύο λόγια. Εκ μέρους όλων των ποδοσφαιριστών ευχαριστούμε για αυτό το βραβείο και θα κάνουμε τα πάντα να κάνουμε περήφανους τους Έλληνες και να πετύχουμε τους στόχους μας στο Μουντιάλ.
Ευχαριστώ. Σας παρακαλούσαμε να μην φύγετε, καθώς είναι μαζί μας και ο κύριος Φελούκας από την Ένωση Αθλητικογράφων Κύπρου, ο πρόεδρος της, και θέλει να σας απονείμει και αυτός ένα βραβείο για όλα όσα έχετε καταφέρει, και είναι πολλά, και όπως είπε και ο πρόεδρος, ελπίζουμε να είμαστε εδώ και του χρόνου. Πράγμα που σημαίνει ότι θα έχουμε κάνει επιτυχία και στη Βραζιλία. Πρόεδρε, να το ακούμε αυτά που λέτε όμως στον coach. Καλησπέρα σας. Πρώτα να συγχαρώ το ΨΑΤ για την ωραία εκδήλωση. Δεύτερον, να πω ότι όσο αντέχει ο αθλητισμός, αντέχουμε και οι αθλητικοί συντάκτες, επομένως δεν θα βγει σε σύνταξη ο ΨΑΤ αν και ξεπερνάει τα 60. Και για την Εθνική Ελλάδος, αυτό που έλεγα στον κύριο Σάντος είναι ότι υπάρχει εκτός από την Ελλάδα και τους απόδημους Έλληνες και ένα νησί, η Κύπρος, που είναι ελληνικό, αντιμετωπίζει τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα και έναν επιπλέον, το εθνικό πρόβλημα της κατοχής, και παρακαλούμε τον κύριο Σάντος και τους διεθνείς να μας χαρίσουν και άλλες επιτυχίες, γιατί είναι αυτοί που μας δίνουν την περηφάνεια, γιατί είμαστε Έλληνες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, κάπου εδώ τελείωσε η βραδιά. Δεν είχες άγχος? Καθόλου. Μια χαρά. Όλα πήγαν καλά. Όλα καλά. Σας ευχαριστούμε όλους εσάς που ήσασταν εδώ, αλλά και όλους όσοι παρακολουθήσατε από το σπίτι. Καλές γιορτές να πούμε. Και του χρόνου με υγεία. Και να είστε ακόμη όλοι πιο καλά. δυνατοί Έλληνες. Γεια σας.